Εγώ άλλαξα όλη μου τη ζωή γιατί ήθελα να αλλάξω και τη ζωή κάποιων πλασμάτων. Είμαι ο Βασίλης Τζιγκούρας, μηχανουργός και κατασκευαστής αναπηρικών αμαξιδίων για ζώα και επίσης ιδρυτής της Plastofit, η οποία δραστηριοποιείται σε αυτό το χώρο. Ξεκίνησα το 2015 χωρίς καθόλου τεχνογνωσία, χωρίς να έχω ιδέα για το πώς κατασκευάζονται και σιγά σιγά με πολύ κόπο, με πολλή έρευνα, πολύ τρέξιμο, πολλές στεναχώριες, πολύ άγχος, κατέληξα να έχω φτιάξει περίπου 2.500 αμαξίδια, ίσως και παραπάνω. Το πρώτο αμαξίδιο το ολοκλήρωσα 4 Ιουλίου του 2015 και προορίζονταν για έναν σκυλάκο, τον Ντέντζελ, και τότε τον λέγανε Λούπο, ας πούμε, ένα μαύρο βελγικό λιμενικό που βρισκόταν σε ένα οικόπεδο στο παλαιό Φάληρο. Και η περίπτωσή του για μένα ήταν εντάξει, σχεδόν ακατόρθωτη, έτσι, γιατί δεν υπήρχε τεχνογνωσία, απλά ήθελα να βοηθήσω το ζώο. Ευτυχώς στην πρώτη δοκιμή πήγε πάρα πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά εμένα, ας πούμε, η σπίθα άναψε με το γεγονός ότι δεν μου άρεσε αυτό το αμαξίδιο. Θα μπορούσα να έχουμε αφήσει πάνω εκεί το σκυλάκο και να πω εντάξει, όλα καλά, φεύγουμε. Του το πήρα πίσω και το ξαναέφτιαξα μετά από περίπου μία εβδομάδα, αλλά μιλάμε για αδιάκοπη εργασία, έτσι. Μια ιδιαίτερη μερίδα είναι τα αδέσποτα ζώα, τα οποία τα βρίσκουν εθελοντές, τα βρίσκουν σε κάδους, σε χαντάκια, στη μέση του δρόμου, τα βρίσκουν χτυπημένα. Εγώ δηλαδή νιώθω υποχρεωμένος, όταν βλέπω ένα ζωάκι αδέσποτο, νιώθω υποχρεωμένος να του προσφέρω ένα αμαξίδιο. Το αμαξίδιο δίνεται σαν κίνητρο για να βρει ένα ζωάκι, να πάει με την πρίκα του αν θέλετε, να πάει έτοιμο και να δείξουμε στον κόσμο πόσο εύκολα μπορεί να ζήσει με ένα αμαξίδιο και ότι δεν υστερεί σε τίποτα από ένα αρτιμελές ζωάκι. Σήμερα θα πω ότι το προχωρήσαμε κάπως, αλλά δεν είμαι ακόμα ικανοποιημένος από αυτό. Θα το ψάχνω όσο μπορώ, όσο αντέχω θα το ψάχνω. Έχουμε περπατήσει 2.500 ζώα, τώρα ο επόμενος στόχος μου είναι τα 5.000 ζώα. Τον Ιούλιο θα πραγματοποιηθεί μια εκδήλωση προς τιμήν του έργου της Plastofit σε συνεργασία με το Πολύτροπο. Δεχτήκαμε με πολύ μεγάλη χαρά να είμαστε, ας πούμε, τα τιμόμενα εντός εισαγωγικών πρόσωπα, γιατί πιστεύουμε ότι ο πολιτισμός είναι και φιλοζωία. Η δουλειά που κάνουμε, το έργο που κάνουμε έχει σχέση με την τέχνη, γιατί απευθυνόμαστε σε ευαίσθητους ανθρώπους.